Γεια σας! Όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, αυτή την περίοδο θα ασχοληθούμε με τη χριστουγεννιάτικη διακόσμηση του σπιτιού μας. Σήμερα θα σας δείξω 5 απλές ιδέες. Θα ξεκινήσουμε φτιάχνοντας ένα ημερολόγιο, το οποίο θα μετράει αντίστροφα τις ημέρες για τα Χριστούγεννα. Για το ημερολόγιο αυτό θα χρειαστούμε 4 πηχάκια, 2 των 70 εκατοστών και 2 των 45, ένα πιστόλι σιλικόνης, σπάγκο, μανταλάκια, μικρά φακελάκια, αυτοκόλλητα με αριθμούς, τα οποία θα κολλήσουμε πάνω στα φακελάκια. Φυσικά, αν θέλετε, μπορείτε να τα αντικαταστήσετε ζωγραφίζοντας εσείς τους αριθμούς επάνω στα φακελάκια και κάποιο δωράκι για να βάλουμε μέσα στο κάθε φάκελο. Εμείς εδώ θα χρησιμοποιήσουμε καραμέλες. Θα ξεκινήσουμε το ημερολόγιό μας ενώνοντας τα πηχάκια μας με το πιστόλι σιλικόνης, σχηματίζοντας έτσι την κορνίζα μας. Αφού η κορνίζα μας είναι έτοιμη, τη γυρίζουμε από την πίσω πλευρά και κόβουμε 5 κομμάτια σπάγκου ώστε να τα κολλήσουμε πάνω στην κορνίζα μας. Αφού περάσαμε τους σπάγκους μας, τώρα θα φτιάξουμε τα φακελάκια. Θα κολλήσουμε στο κάθε φάκελο ένα αυτοκόλλητο από τον αριθμό 1 μέχρι το 25, θα βάλουμε μέσα το δωράκι μας και στη συνέχεια θα τα κρεμάσουμε χρησιμοποιώντας τα μανταλάκια πάνω στους σπάγκους. Αυτό ήταν το ημερολόγιό μας, μια αρκετά εύκολη αλλά και όμορφη κατασκευή. Ας περάσουμε στην επόμενη. Τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να δώσουμε ένα χριστουγεννιάτικο τόνο σε μια απλή μαξιλαροθήκη. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι τσόχα, ένα ψαλίδι, μερικά κουπιά, κόλλα για υφάσματα και φυσικά τη μαξιλαροθήκη μας. Θα ξεκινήσουμε κόβοντας στη τσόχα το σχέδιο που θέλουμε. Εμείς εδώ θα κόψουμε μερικά χριστουγεννιάτικα δέντρα. Περνάμε την κόλλα περιμετρικά επάνω στη τσόχα και στη συνέχεια το τοποθετούμε πάνω στη μαξιλαροθήκη μας. Το ίδιο θα κάνουμε με όλα μας τα κομμάτια. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε κουμπιά ως χριστουγεννιάτικες μπάλες στα δέντρα μας. Η μαξιλαροθήκη μας είναι έτοιμη. Ας περάσουμε τώρα σε μια άλλη μετατροπή. Θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ένα απλό κυροπήγιο χριστουγεννιάτικο. Για την κατασκευή θα χρειαστούμε ένα νηστέρι, χαρτοτενία, γκλίτερ σε διάφορα χρώματα,
κόλλα χειροτεχνίας, ένα μολύβι και φυσικά το χειροποίηγιό μας. Ξεκινάμε κολλώντας μερικά κομμάτια χαρτοτενίας γύρω από το χειροποίηγιό μας. Μολυβάκι μας θα σχεδιάσουμε περιμετρικά επάνω στη χαρτοτενία μερικούς σταλαγμίτες. Στη συνέχεια αυτά τα κομμάτια θα τα αφαιρέσουμε με το νηστέρι μας. Τώρα θα περάσω σε όλη την κάτω επιφάνεια κόλλα και στη συνέχεια θα ρίξω το γκλίτερ μου. Αφού βεβαιωθούμε πως η κόλλα μας έχει στεγνώσει, αφαιρούμε τη χαρτοτενία μας. Το χειροποίηγιό μας είναι έτοιμο. Τώρα θα σας δείξω πως ένα απλό κερί μπορούμε να το διακοσμήσουμε χριστουγεννιάτικα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι πιστόλι σιλικόνης, μερικά ξύλα κανέλας, κορδέλα, μερικά κουμπιά για επιπλέον διακόσμηση και φυσικά ένα κερί. Ας αρχίσουμε. Περνάμε τη σιλικόνη επάνω στο ξύλο κανέλας. Και το τοποθετούμε πάνω στο κερί. Τώρα παίρνουμε την κορδέλα μας και τη δένουμε γύρω από τις κανέλες. Στη συνέχεια δένουμε με ένα φιωγκάκι. Τώρα για επιπλέον χρώμα θα προσθέσουμε ένα κουμπάκι στη μέση ακριβώς του φιόγκου μας. Το χριστουγεννιάτικο κεράκι μας είναι έτοιμο. Μας έχει μείνει μια τελευταία ιδέα για αυτό το βίντεο. Έχετε σκεφτεί ότι μπορείτε να φτιάξετε χριστουγεννιάτικη γυρλάντα από χαρτάκια για σοκολατάκια? Θα σας δείξω τώρα το πώς, ώστε να μπορέσετε να διακοσμήσετε το χώρο σας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι πιστόλι σιλικόνης, κόλλα χειροτεχνίας, ένα ψαλίδι, σπάγκο, μερικά κουμπάκια και χαρτάκια για σοκολατάκια. Για να ξεκινήσουμε παίρνουμε το χαρτάκι μας και το διπλώνουμε στη μέση. Και μετά ξανά στη μέση. Θα προσθέσουμε λίγη κόλλα χειροτεχνίας ώστε να μην πετάει. Και αφού ετοιμάσουμε άλλα 2 χαρτάκια, γιατί το κάθε τετράκι μας θέλει 3 χαρτάκια, τα ενώνουμε μεταξύ τους με την κόλλα. Αφού το τετράκι μας είναι έτοιμο, κολλάμε ένα κουμπάκι στην κορυφή. Αφού ετοιμάσουμε πολλά τετράκια, το τοποθετούμε το ένα δίπλα στο άλλο στην απόσταση που εμείς θέλουμε από την πίσω πλευρά τους, ώστε να περάσουμε το σπάγκο. Και κολλάμε με το πιστόλι σιλικόνης.
γυρλάντα μας είναι έτοιμη, απλή και εύκολη. Αυτές ήταν οι πρώτες μας χριστουγεννιάτικες ιδέες, εύκολες, οικονομικές και ωραίες. Σύντομα θα ακολουθήσουν και νέα βιντεάκια με περισσότερες ιδέες. Πάμε τώρα να δώσουμε ένα χριστουγεννιάτικο τόνο στο σπίτι μας. Γεια σας!